Φίλοι μου, γεια σας. Άλλο ένα ταξίδι της Νέμεσης, το τελευταίο του έτους 2014. Το επόμενο θα είναι το 2015 με τη χάρη του Θεού. Εύχομαι να είστε όλοι καλά στις οικογένειές σας, στα σπίτια σας, στις μελέτες σας και στις εργασίες σας. Φτάσαμε στο τέλος και αυτού του κύκλου του ηλιακού. Θέλω λοιπόν θα μιλήσω μάλλον για πράγματα τα οποία συνήθως κάθε χρόνο μιλώ για τα Χριστούγεννα, αλλά θα θίξω ένα πράγμα μόνο σήμερα στην πορεία της κουβέντας μου και εν πρώτης θέλω να σας γνωστοποιήσω κάποια πράγματα. Μάθατε βέβαια οι περισσότεροι για αυτό το περίφημο ταξίδι στο διάστημα των 3 ημερών. Κάποιοι πειράχτηκαν, ως συνήθως και μέσα στην ιστορία που πειράζονται οι άνθρωποι, όταν κάποιοι που μιλούν και καθοδηγούν δεν τους αρέσουν κάποια πράγματα που κάνουν, γιατί αυτόν που ομιλεί τον θέλανε να είναι έτσι και δεν θέλανε να είναι αλλιώς. Και αυτό είναι ένα μεγάλο λάθος που δείχνει αχαριστία σε αυτόν που βαδίζει μπροστά στη γνώση και γνωστοποιεί και μοιράζεται, όπως εγώ με τα αδέλφια του και τις αδέλφες του, πράγματα. Τι τους ενόχλησε? Τους ενόχλησε κάτι που δεν κατάλαβαν. Η πρόταση που μου έγινε από την NASA είναι πάρα πολύ υψηλής τιμητικής διακρίσεως για το πρόσωπό μου, για το έργο μου και για τα γραπτά μου. Και με τιμά ιδιαίτερα και δεν με κολακεύει. Αυτό προσέξτε το πάρα πολύ καλά. Έχει μεγάλη σημασία. Εάν με κολάκευε θα ήμουν ένας άνθρωπος ψεύτικος, ένας ηθοποιός. Το να με τιμά κάτι χωρίς να με κολακεύει είναι η αναγνώριση της αλήθειας. Εάν θα με κολάκευε, τότε δεν θα ήμουν αληθινός. Και η κολακία πάει σε αυτόν που του λένε πράγματα που δεν είναι. Το ότι είναι χαρά, αυτό είναι χαρά. Άλλο όμως χαρά και άλλο κολακία. Η κολακία έχει και χαρά μέσα. Η αλήθεια έχει χαρά, αλλά δεν κολακεύεται, γιατί από μόνη της είναι φως. Είναι αλήθεια. Εγώ λοιπόν εστράφηκα και αυτό τους ενόχλησε που είπα για την NASA ότι ευχαριστώ την NASA και την κοινότητα την επιστημονική, η οποία είναι λόγος να προοδεύει η επιστήμη, οι επιστήμες μάλλον, μέσα από την τεχνολογία αυτή, η οποία τεχνολογία δεν είναι άλλη από του ιδίου του Θεού γνώση. Εγώ εξύμνησα και τιμώ και εξυμνώ πάντα τις επιστήμες. Δεν τιμώ και δεν εξυμνώ αυτούς που λάθος χρησιμοποιούν τις επιστήμες για να καταδικάζεται και να καταδυναστεύουν λαούς. Πράγμα το οποίο
συμβαίνει στον πλανήτη. Όμως επειδή εγώ ευχαριστώ την κοινότητα της NASA για αυτή την επιλογή, θα έλεγα, μέσα σε τόσους ανθρώπους στον πλανήτη, δεν πάει να πει ότι αποδέχομαι και κάθε τι αρνητικό που συμβαίνει και γίνεται. Είμαι ευγενικός επειδή είμαι Έλλην, είμαι ευγνώμων επειδή είμαι Έλλην και δεν κολακεύομαι επειδή είμαι ένας αληθινός Έλλην. Ούτε τα αξιώματα με κολακεύουν, ούτε τα χρήματα με κολακεύουν, ούτε επιδιώκω πλουτισμό, ούτε προβολή εγωιστικά να πούν «Α, ο Παναγιώτης, α, εκείνο». Δεν μ' αγγίζουν. Μάρτης μου ο Ιησούς Χριστός. Όταν ένας από εσάς μου γράφει μέσα στα μηνύματα «Παναγιώτη, χάρη σε σένα κοινώνησα και γνώρισα τον Χριστό», αυτό με 1.000.000 γέες δεν συγκρίνεται ως ικανοποίηση. Ικανοποίηση γιατί ο Παναγιώτης είναι εδώ κάτω να υπηρετεί την κάθε ψυχή και το αποτέλεσμα είναι βάσει της ελευθέρας βουλήσεως αυτή η ψυχή να στρέφεται και να αγκαλιάζει το φόρεμα του Δημιουργού του, Θεού, Ιησού Χριστού. Όταν εγώ βλέπω με τα μάτια της ψυχής μου μία ψυχή να πέφτει στα πόδια του πατέρα του, να μετανοεί και να στρέφεται προς τον πατέρα που τον περιμένει με τόσο αγάπη, τόση αγάπη, εμένα αυτή είναι η αποστολή μου. Εάν οι άνθρωποι, θες καλοί, θες κακοί, με τιμούν, αυτό το δέχομαι, είμαι ευγνώμων, γιατί και εχθροί μου να είναι τη στιγμή που εκτιμούν και τιμούν ένα πρόσωπο για αυτό που είναι και κάνει και προσφέρει, ρητό και γραπτό λόγο, και για τις γνώσεις που ο Θεός μου δίνει, αυτό δεν μπορώ να το αφήσω να προσπεράσει έτσι. Αν θυμόσαστε, ο Ιμπραήμ με τον Παπαφλέσσα, που και αυτός είχε 300, όταν θανατώθηκε ο Παπαφλέσσας, ζήτησε να το στήσουν σε ένα δέντρο, σκοτωμένος όν. Και ο Ιμπραήμ, ο εχθρός, πηγαίνει κοντά στον μπαρουτοκαπνισμένο και ματωμένο Παπαφλέσσα, και ενώ όλοι περιμένανε Γάλλοι και Τούρκοι ότι θα του κόβε το κεφάλι, κάτι θα του έκανε, πήγε και τον εφίλησε. Αυτή την πράξη εγώ από την πλευρά του Τούρκου δείχνει ότι τιμά τον πολεμιστή αυτόν και από μέσα του λυπάται για το αποτέλεσμα. Άρα η κίνηση αυτή που έκανε πάνω στη μάχη
είναι μία τιμητική υποταγή του σκοτωμένου εχθρού με την υπερμεγέθη τιμή που του κάνει, να τον φιλήσει, να τον ασπαστεί. Αυτές τις στιγμές και αυτές τις κινήσεις δεν τις αφήνουμε να περάσουν έτσι. Βλέπουμε λοιπόν ότι ο Ιμπραήμ ιτήθη μπροστά στη γενναιότητα και στο μεγαλείο αυτού του πολεμιστή ιερέως. Τι τον νίκησε? Η τιμή που είχε αυτό το παλικάρι, αυτός ο ρασοφόρος, να πεθάνει πολεμώντας, ενώ ήξερε ότι δεν θα ερχόταν βοήθεια. Έτσι κι εσείς, όπως και εγώ, τιμώ την εκλογή και επιλογή της ΝΑΣΑ προς το πρόσωπό μου, γιατί μόνον ο Θεός και εγώ ξέρουμε τι έχω περάσει σχεδόν 40 χρόνια αγώνα, έρευνας, λάσπης, κυνηγητού, δίκες παροδίας για τα βιβλία μου, εξευτελισμοί για το κόκκινο βιβλίο και τόσα πολλά άλλα. Βλέπετε ότι εγώ εμένω και επιμένω στην αποστολή, διότι η αποστολή δική μου είναι μέχρι τέλους να υπηρετήσω και να αποτρέψω μέσα από τη γνώση και τα στοιχεία και όσο μπορώ μέσα από την ψυχή μου και τη διάνοιά μου δια του Λόγου και τις πειθούς που ο Κύριος και Θεός μου Ιησούς Χριστός βάζει στα λεγόμενά μου, να αποτρέψω όσο το δυνατόν περισσότερους από εσάς να λάβετε το χάραγμα και να απολεστεί η ψυχή σας. Τι να μου κάνει εμένα 3 ημέρες διάστημα? Τι θα μου προσφέρει? Κάποιος από εδώ από τους φίλους είπε κάτι. Δεν καλούν τον Τουλάτο για να του προσφέρουν κάτι να μάθει. Καλούν τον Τουλάτο για να τους μάθει κάποια πράγματα εκεί που θα είναι. Και είχε δίκιο. Είχε απόλυτο δίκιο. Δεν με κολακεύει τίποτα. Με ευχαριστεί όμως το ότι αυτοί οι άνθρωποι μου κάνουν μια πρόταση τέτοια που εκεί που δεν έχει πάει κανένας, μα κανένας μέχρι αυτή τη στιγμή, μέσα στη φωλιά τους, να βρεθώ εγώ να τους μιλήσω και εκεί ακόμα και ίσως ένας να σωθεί και να μην λάβει το χάραγμα. Αυτός όμως ο ένας, ο άγνωστος ένας, με περιμένει, γιατί δια της οδού αυτή θα πλησιάσω αυτόν που ούτε καν φαντάζεται τι και πώς, και θα ακούσει κάτι. Θες μέσα στο διαστημόπλιο, θες έξω σε κάποια αίθουσα, θες εκεί που θα είμαστε κάπως μόνοι μας, όλοι αυτοί οι επιστήμονες. Εγώ θα μεταφέρω κάποια πράγματα που ένας μπορεί να σωθεί. Αυτός ο ένας δεν θα είχε σωθεί αλλιώς, και επειδή ο Χριστός αγαπάει όλους τους ανθρώπους και μπροστά στο Θεό είμαστε όλοι ίσοι, ξεχωρίζουμε σε κάτι, στο πνεύμα, γιατί και όλα τα παιδιά στην τάξη είναι ίσα μπροστά στο δάσκαλο, αλλά ξεχωρίζουν κάποιοι
ως προς τη γνώση, ως προς την μάθηση και ως προς την πνευματική τους πρόοδο. Ο ένας είναι καλός μαθητής, ο άλλος είναι μέτριος, όλοι όμως οι μαθητές είναι ίσοι ως αξίες. Το ίδιο και οι άνθρωποι. Επειδή λοιπόν ο Χριστός αγαπάει όλους τους ανθρώπους, φροντίζει ακόμα και μέσα σε ένα σκάφος που θα βρεθούν 30 άτομα να στείλει έναν άγγελό του, όχι με φτερά, έτσι και ο ταχυδρόμος άγγελος λέει, γιατί διότι μεταφέρει αγγελίες, γνώση, πληροφορίες, γράμματα. Δεν θέλω να πω απεσταλμένο, γιατί είναι βαρύ στο αυτή η λέξη, βαριά. Και λέω έναν άγγελο με την έννοια όχι των φτερών, ούτε του Φωτοστέφανου, ένας που υπηρετεί. Ώστε και εκεί αυτός που ο Κύριος έχει ορίσει να σωθεί, να ακούσει αυτά που δεν θα τα άκουγε ποτέ και δεν θα εσώζεται, γιατί δεν θα είχε το ερέθισμα. Επειδή εσείς δεν τα βλέπετε αυτά που λέω εγώ και δεν ξέρετε πως λειτουργεί ο Θεός, αμέσως είπατε οι κάποιοι, Παναγιώτη, η ομάδα μου απογοητεύτηκε με σένα, γιατί εκθεάζεις την άσα, και απογοητεύτηκαν και τέλος πάντων διάφορα. Και απαντώ, να μου κάνετε τη χάρη, αν θέλετε να ακούτε τι λέω και τι γράφω, έχει καλώς. Δεν επιτρέπω σε κανένα να με κρίνει, γιατί ουδής γνωρίζει τι πραγματεύομαι εγώ. Και αν θέλετε, εγώ δεν θέλω ούτε ουρά του κομίτη, δεν επιδιώκω να έχω μία ουρά του κομίτη, γιατί δεν είμαι κομίτης και ούτε έχω ανάγκη από ουρές. Δεν με ενδιαφέρει τι θα κάνετε και τι θα πείτε για μένα. Η δική μου η αποστολή είναι άγνωστη προς εσάς, αλλά εγώ πρέπει να πάω εκεί που ο Κύριος μου ορίζει. Εάν δεν σας αρέσω, να πάτε στην ευχή του Θεού, κρατάτε αυτά που λάβατε από μένα, διαμέσου εμού, από τα βιβλία, από τα λεγόμενά μου, και τραβήξτε το δρόμο σας. Εγώ υπηκόους και ουρές δεν θέλω. Ούτε θέλω κόλακες παλατιανούς, ούτε θέλω να έχω θειάσους. Εγώ ζω και κινούμαι και μάχομαι μόνος μου. Λοιπόν, δεν με ενδιαφέρει η γνώμη σας. Εμένα με ενδιαφέρει αυτό που σας λέω. Εγώ δεν ήρθα εδώ και δεν κάθομαι και μιλώ και γράφω και να γίνω όπως εσείς με θέλετε και να σας λέω αυτά που εσείς θέλετε. Εγώ είμαι εδώ για να σας πω αυτά που εγώ έχω να πω σε εσάς. Έτσι λοιπόν, λάβετε την άγουσα και βαδίστε στο φως και ξεχάστε τον Παναγιώτη. Οπωσδήποτε τιμώ αυτή τη μέγιστη διάκριση τιμής. Και αν δεν ήθελε ο Κύριος μου, δεν θα με επέλεγαν. Να θυμόσαστε, δίχως θέλημα Θεού, ούτε φύλλο δεν κινείται. Επειδή εγώ λοιπόν κατέχω πολλούς τρόπους να αντιλαμβάνομαι ποιος είναι από πίσω από κάθε τι, ξέρω πολύ καλά ότι ο Κύριος μου και Θεός μου Ιησούς Χριστός, και ως μαχητής που είμαι, αυτός μου δίνει κατεύθυνση και πορεία. Πού να πάω, πού να βρεθώ. Εγώ είμαι
δοσμένος σε αυτό το έργο. Και όπως ξέρετε, οι περισσότεροι από εσάς, είμαι μόνος. Είμαι μόνος εδώ κάτω. Για σκεφτείτε όμως αυτό που σας λέγω. Να μπορέσω, σαν σήμερα που αύριο είναι παραμονή, σε αυτούς τους επιστήμονες που είναι οι πιο ηλιστέ που υπάρχουν, όχι Θεό δεν δέχονται, ούτε και ημίθεο. Λοιπόν, για φανταστείτε να μπορέσω εγώ να τους εξηγήσω το πιο απλούστερο πράγμα. Το πώς συνέλαβε η Θεοτόκος, η Παναγία, τον λόγο να ενσαρκωθεί και να κηηθεί μέσα στο σώμα της μητέρας Παναγίας, της Μανούλας. Είναι αδύνατον να μου απορρίψουν την εξήγηση που θα τους δώσω, όπως την έχω πει και άλλοτε βέβαια, σε ομιλίες, πώς γίνεται να είναι σπέρμα Θεού και όχι ανθρώπου. Για σκεφτείτε αυτοί οι άνθρωποι να με ακούν, να μου κάνουν ερωτήσεις για να με κολλήσουν στον τοίχο και εγώ να απαντώ επιστημονικά και να τους γνωστοποιώ πώς έγινε η άμωμος σύλληψης του θείου αυτού σπέρματος μέσα στην μητέρα, η οποία ούτε καν φανταζόταν ότι είχε συλλάβει, με την παρουσία του Αρχαγγέλου Γαβριήλ που παρουσιάζεται και της γνωστοποιεί ότι με την παρουσία του Αρχαγγέλου έγινε η σύλληψη. Ο Αρχάγγελος με την παρουσία του μεταφέρει την εντολή στην Παρθένα που ήδη είχε συλλάβει αυτό το θείο, απερινόητο θείο σπέρμα μέσα στην άγνοιά της και της γνωστοποιεί ώστε να παρακολουθήσει τις ημέρες της και το μήνα της και τους μήνες της ότι είναι έγκυος. Όταν λοιπόν παρουσιάζεται ο Γαβριήλ και της λέει χαίρε και χαριτωμένη, δεν την είπε ομορφούλα με την έννοια που λέμε τι χαριτωμένη που είναι, τι χαριτωμένος και χαριτωμένη, διότι η Θεοτόκος Παρθένα είναι χαριτωμένη διότι ουδέποτε από εκεί που ήλθε δεν είχε αμαρτήσει ποτέ. Πρώτος είναι ο Χριστός αναμάρτητος και δεύτερη θνητή η γυναίκα είναι η Παρθένα, η Παναγία. Όταν τη λέει και χαριτωμένη, πάει να πει ότι η χάρις του Χριστού, η χάρις του Θεού έχει καθαρίσει αυτή την οντότητα πριν ακόμα συλληφθεί από τη μητέρα της και τον πατέρα της, από εκεί που ανήκει, από τον ήλιο που ανήκει. Αυτή λοιπόν μέσα από το γαλαξία εξελέγει από το Πνεύμα το Άγιο να ενσαρκωθεί στη γη
όπου θα κυοφορήσει τον Υιόν και Λόγο του Θεού. Τότε βέβαια ποιος μπορούσε να πιστέψει ότι αυτή η θεοφόρα γυναίκα μπορούσε να συλλάβει χωρίς να υπάρχει επαφή με έναν άνδρα. Σήμερα που υπάρχει η τεχνολογία, παρότι υπάρχει τεχνολογία, εκατομμύρια άνθρωποι κοροϊδεύουν την άμωμο σύλληψη και θεωρούν ότι η Παναγία δεν ήταν παρθένα και ότι πήγε με τον Ιωσήφ και τα γνωστά. Όχι. Γιατί λέω για την τεχνολογία? Διότι η τεχνολογία σήμερα μπορεί να τοποθετήσει χωρίς να ανοίξει το σώμα σε όποιο σημείο του σώματος θέλει, να μεταφέρει μία μορφή ζωής, μία μορφή, ένα άτομο, ένα κύτταρο, μπορεί να το μεταφέρει, μπορεί να το τοποθετήσει. Ένα παράδειγμα, το ορυκτόν κοβάλτιο είναι αυτό το οποίο θεραπεύει τον καρκίνο σε πολλές περιπτώσεις. Το κοβάλτιο τοποθετείται στο μηχάνημα που θα το εκπέμψει με ακτινοβολία και θα μπει μέσα στο όργανο του σώματος το οποίο πάσχει. Είναι ο όγκος. Δεν θα πάει ούτε πιο κάτω ούτε πιο εδώ. Στέλνουν λοιπόν τα άτομα κοβαλτίου στο σημείο που πάσχει. Μπαίνει μέσα στο σώμα, πάει στο σημείο και χτυπάει την ομάδα κυτάρων. Εάν σήμερα και λιθοτριψίες που γίνει και τόσα άλλα πράγματα που δεν ανοίγεται το σώμα, εάν σήμερα η τεχνολογία εισχωρεί μέσα στο σώμα και τοποθετεί άλλα σώματα χωρίς να πειραχτεί το σώμα, εάν ο άνθρωπος μπορεί να το κάνει αυτό, το έχει καταφέρει να το κάνει αυτό, πόσο μάλλον για το Θεό να τοποθετήσει μέσα από το ίδιο του το είναι, το εγώ, να τοποθετήσει ένα σπερματοζωάριο που έχει τοποθετήσει σε όλους τους άρενες στο σχέδιό του και στο σύστημα το ανθρώπινο. Αυτός το στέλνει κατευθείαν. Πού? Στη μήτρα. Δεν πειράχτηκε. Όμως ο Αρχάγγελος της το γνωστοποιεί για να ξέρει την πορεία της. Αγνή η Θεοτόκος. Δεν καταλάβαινε το δέος που είδε τον Αρχάγγελο, η χαρά που έλαβε. Δεν άφησε να καταλάβει αυτή η υπέρλαμπρη μητέρα Μανούλα ότι της είπε την καρδιά σου θα διαπεράσει πύρινη ρομφαία πόνου. Εννοούσε τη σταύρωση. Ήταν τόση η χαρά της που δεν πρόσεξε τα λόγια του Γαβριήλ. Αν λοιπόν σύντομα θα υπάρξει ο τρόπος να στέλνουν σπερματοζωάριο αντί να χρησιμοποιούν έναν ξενιστή και να εισχωρούν με εργαλεία στο σώμα της γυναικός, καταφέρουν και θα το κάνουν, να στείλουν με ακτινοβολία ένα σπερματοζωάριο ή ομάδα σπερματοζωαρίων έως ότου ένα εισχωρήσει στο άριο απ' έξω με ακτινοβολία. Τότε τι θα πούν
Κάπως έτσι έγινε τότε. Κάπως έτσι έγινε τότε, ναι, ακριβώς. Αλλά έχει και μία άλλη έννοια. Ότι οι άγγελοι δεν έχουν φύλλο επάνω. Πώς πολλαπλασιάζονται? Είναι άρεν και θήλοι μαζί. Δεν γεννούν, ποιούν τον εαυτόν τους. Τι συμβαίνει μέσα στα σώματα τα αγγελικά και ποιούν τον εαυτόν τους? Ακριβώς ό,τι συνέβη μεταξύ Θεοτόκου Παρθένου, Μαρίας ημέρας και του Θείου σπέρματος. Μέσα στους αγγέλους υπάρχει η εντολή το άρεν μέρος του αγγέλου, όταν είναι να προβάλλουν τον εαυτόν τους, το όμοιον τους, γίνεται ακριβώς αυτή η διαδικασία. Δεν μπαίνει τίποτα από απ' έξω, δεν μπαίνει τίποτα από μέσα, υπάρχουν όλα ήδη έτοιμα μέσα. Εντολή δίνει το αγγελικό ον και γίνεται η διαδικασία ακριβώς της παρουσίας από το άρεν κέντρο αναπαραγωγής στο θήλυ, ο άριο που είναι μέσα του, και ποιούνται με την επέμβαση της διανοίας των. Ο Δίας, λέει, γέννησε την Αθηνά μέσα από το κεφάλι του. Και ονομάστηκε Μύτης, η Μύτης. Μέσα από το κεφάλι του γεννήθηκε Αθηνά. Είναι ακριβώς οι τρόποι που τα αγγελικά τάγματα πολλαπλασιάζουν τους εαυτούς τους. Είναι ο τρόπος που τα λουλούδια ποιούν το είδος τους. Άλλα ταξιδεύουν στον αέρα και βρίσκουν τα θηλυκά. Είναι όμως και τα λουλούδια τα περισσότερα που είναι ερμαφρόδιτα, που ποιούν το ίδιο τους στον εαυτό, την ίδια τους την εικόνα. Επειδή οι άνθρωποι όταν μετά το γεωπολιτικό σχέδιο 666 δεν θα λάβουν το χάραγμα, μετά έτσι θα ποιούν τους εαυτούς τους. Γι' αυτό και το δίδαγμα της γεννήσεως μας δείχνει την μελλοντική εκδήλωση της ατομικότητάς μας στους χώρους που θα βρεθούμε ή θα βρεθείτε, και θα συνεχίζεται η δημιουργία, ο πολλαπλασιασμός. Αυτό είναι το μήνυμα της γεννήσεως, ότι με τους τρόπους αυτούς οι σεσωσμένοι θα μπορούν να ποιούν τους εαυτούς τους όπως στην αρχή ο Θεός επίησε τον άνθρωπο και του γνωστοποίησε ότι μετά την πτώση του είπε με πόνο και κόπο θα γεννάς, όχι θα πεις, θα γεννάς. Ο πόνος λοιπόν της γέννας είναι καταδίκη της πτώσεως του ανθρώπου, και επειδή κλείνει ο κύκλος του ανθρώπινου συστήματος, έρχεται ο Χριστός ξανά να δώσει το δικαίωμα στον άνθρωπο μελλοντικά να μην πονάει γεννώντας, παρά να θυμηθεί τον πρώτο του οίκο, τον αγγελικό, να επιστρέψει σε αυτό ο άσωτος, γιατί μετά με τον τρόπο που ήρθε ο Χριστός στη γη
με τον ίδιο τρόπο θα ποιούν οι άνθρωποι το όμοιον τους. Αυτό είναι το μήνυμα της γεννήσεως του Θεανθρώπου στον κόσμο των τριών διαστάσεων. Μακάρι να το πιάσετε το νόημα αυτό που σας λέω απόψε, γιατί αυτό που λέω απόψε δεν το έχω πει ποτέ πριν σε καμία μου ομιλία. Με τον ερχομό του Χριστού διδάσκεται η ανθρωπότητα πώς θα πάψει να γεννάει, πώς θα πάψει ο πόνος, ο θάνατος, και αφού περάσεις εις το όνομά του μέσα στην αιωνιότητα, θα συνεχίσεις και εκεί να ποιείς τον εαυτόν σου και εντός εισαγωγικών η χαρά της ειδονής, εάν εδώ είναι ένα κλάσμα του δευτερολέπτου και μέχρι να το συνειδητοποιήσετε την ώρα που ο άνθρωπος έρχεται σε οργασμό, μέχρι να το συνειδητοποιήσετε χαζέψατε, έχεις τα μάτια, στόμα πίσω, έφυγε η αίσθηση. Εκεί θα διαρκεί πάρα πολύ αυτή η ειδονή της Θείας Παρουσίας μέσα στον αγγελικό άνθρωπο, και επειδή όλοι θα είναι άρενες και θύλεις αγγελικά πλασμένοι, δεν θα υπάρχει ανάγκη παρουσίας θηλυκού ή αρσενικού, διότι ως ολοκληρωμένα όντα δεν θα υπάρχουν τέτοιες απαιτήσεις ούτε ανάγκες. Θα είστε ολοκληρωμένοι. Θα έχετε νέα σώματα. Θα έχουν νέες εντολές τα σώματα. Δεν θα έχουν ανάγκες. Για άλλο σκοπό θα υπάρχετε. Για πνευματικά, διότι η μελέτη και η γνώση και η πνευματική ανύψωση είναι ειδονές άγνωστες στον κόσμο των τριών διαστάσεων. Άγνωστες. Και πάλι κάθε φορά που ανοίγω το παράθυρό μου το πρωί, κοιτάζω τη θάλασσα, κοιτάζω τα βουνά, κοιτάζω το γαλάζιο, πιάνω τα χέρια μου, θαυμάζω τα χρώματα και λέω, Κύριε μου, Κύριε μου, πόσο αληθινά είναι τα ψεύτικα που έχεις φτιάξει. Πόσο αληθινά φαίνονται τα ψεύτικα. Πόσο μάλλον, Κύριέ μου, τα αληθινά. Αυτό το λέω πάντα. Αλλά είναι και τόσο δύσκολο. Αυτό το πολύ εύκολο είναι τόσο δύσκολο να το αντιληφθείτε, γιατί είναι πάρα πολύ απλό. Γιατί είναι απλό? Γιατί βλέπετε το θάνατο, ανεξαρτήτου ηλικίας. Και λες, χάνω το χρόνο μου να μαζέψω χρήματα, να κάνω περιουσία, και καταναλώνω το χρόνο για να καταφέρω να μαζέψω, να κάνω περιουσία, καταναλώνω χρόνο σε υλικά ψευδαίσθησης, αντικείμενα της ύλης του κόσμου τούτου, χαρές, και δεν αφιερώνω έστω τον υπόλοιπο χρόνο μου να μελετώ, ώστε να γνωρίζω τι είμαι και να κερδίσω το χώρο και το χρόνο εδώ κάτω, ώστε να βρεθώ μετά εκεί σε ανώτερη κατάσταση ύπαρξης και απολαύσεων. Γιατί ακόμα και το σώμα το αφήνεις εδώ, δεν είναι δικό σου. Μα τι είμαστε, ρε Παναγιώτη? Ένα σώμα είμαστε, μια ζωή και τελείωσε.
Και θα σας πω κάτι. Εάν είμαστε μόνο το σώμα, γιατί το σώμα παγώνει όταν πεθαίνει? Γιατί? Τι είναι η θερμότητα στο σώμα? Τι, πώς? Δηλαδή ξαφνικά μέσα στη μάνα αρχίζουμε, χτυπάει η καρδιά μας, τα πνευμόνια μας, ωραία. Ποιος δίνει την πρώτη όθηση στην καρδιά να χτυπήσει? Δεν τη δίνει η μάνα, ούτε ο πατέρας. Γιατί υπάρχει θερμότητα και το σώμα παγώνει όταν πεθαίνει κάποιος? Αυτή η θερμότητα που είναι ενέργεια και εν έργο ποιεί το φυσικό σώμα, και αυτό κινείται και ζει. Κλείστε το κλειδί από το αυτοκίνητο, θα είναι για λίγο ζεστή η μηχανή, μετά θα παγώσει. Γιατί πάγωσε η μηχανή? Γιατί δεν είναι εν έργο ο ηλεκτρισμός και ο μαγνητισμός, ώστε να κινηθεί το όλον όχημα και να έχει και θερμοκρασία, να έχει και το air condition, να έχει και τη θερμότητα του καλοριφέρ. Τι είναι αυτό λοιπόν που όταν κλείνουν το κλειδί έρχεται παγωνιά και κρύο? Η ενέργεια. Η ενέργεια τι είναι? Είναι αποτέλεσμα της δύναμης της μηχανής, η οποία κινείται και τροφοδοτεί τα πάντα στο αυτοκίνητο: λάδια, βενζίνες, πράγματα, υγρά, πιέσεις, ατμόσφαιρες. Άρα λοιπόν αυτό το πάρα πολύ απλό και πεζό παράδειγμα βεβαιώνει ότι μέσα σε αυτό το σώμα υπάρχει κάτι το οποίο είναι ζωντανό, είναι ενεργοποιημένο στο φυσικό σώμα. Και η ενέργεια στο φυσικό σώμα ποια είναι? Η ψυχή, η παρουσία της ψυχής. Και η δύναμη στην ψυχή που την κάνει και υπάρχει ποια είναι? Το πνεύμα. Μόνο το πνεύμα. Και λόγω της παρουσίας του πνεύματος αυτό μας καθιστά ιούς του Θεού. Τον Ιησού τον κυνήγησαν και του είπαν ότι λες ότι είσαι Υιός Θεού, και γυρίζει ο Ιησούς και λέει: δεν σας είναι γνωστό, υποκριτές, γραμματείς και φαρισαίοι, από τις γραφές, ότι τέκνα του Θεού εστέ? Τι βλέπετε το παράλογο σε μένα όταν λέω ότι είμαι Υιός Θεού, αφού είστε κι εσείς? Και το βούλωσαν εκεί. Με αυτή την ερμηνεία που σας δίνω, την πολύ πεζή, σας υπενθυμίζω ότι είστε Υιοί Θεού και θα επιστρέψετε, όσοι δεν λάβετε το χάραγμα, ως άγγελοι που έχετε επιτύχει στον κόσμο της ψευδαίσθησης των τριών διαστάσεων. Είναι φοβερό όμως να βλέπεις τα πράγματα και να λες: Θεέ μου, τι υπέροχος είσαι, τι υπέροχος είσαι, πόσο αληθινά είναι τα ψεύτικα εδώ κάτω, μα πόσο αληθινά. Και όλη η ανθρωπότητα έχει αποτύχει, διότι έχει πιστέψει στην ματαιότητα της ψεύτικης φαινομενικής παρουσίας των αισθήσεων. Ακριβώς. Και λέει ο Ιησούς: εάν στα ψεύτικα δεν τα καταφέρετε, πόσο μάλλον και στα αληθινά. Εάν όμως τα ψεύτικα καταφέρετε να νικήσετε, τότε σίγουρα σας αξίζει η βασιλεία των ουρανών, που είναι η αλήθεια. Ο ίδιος το λέει:
ότι είναι ψεύτικος. Γι' αυτό σας είπα και άλλοτε ότι μετά δεν θα θυμόσαστε τίποτα το τι περάσατε σε αυτόν τον κόσμο. Στενοχώριες, θάνατοι, πόνοι, αρρώστιες, γιατί είναι φτιαχτά και είναι ψεύτικα. Δεν είναι δυνατόν στην πρόοδο την πνευματική, που είναι άλλοι κόσμοι, άλλα χρώματα, άλλα σύμπαντα, άλλοι ήχοι, άλλες μορφές, άλλα πράγματα, να υπάρχει εκεί μνήμη από κάτι ψεύτικο. Αποθείτε από τις δυνάμεις που δημιουργούν αυτούς τους κόσμους. Αποθείτε και σβήνει, είναι αδύνατο να προσπεράσει. Γι' αυτό και δίνει νέα σώματα ο Χριστός στον άνθρωπο, ώστε τα νέα σώματα να αντέξουν τις νέες μνήμες ύπαρξης του όντως. Και γνωστοποιεί και λέει, δεν είναι δυνατόν να βάλεις νέο κρασί σε παλιά ασκιά. Η αντίθεση θα τα κάνει να σκάσουν. Θα βάλεις νέο κρασί σε νέα ασκιά για να αντέξει τη νέα του κατάσταση. Έτσι λοιπόν, γι' αυτό θα γίνει ο μεταβολισμός των σωμάτων, για να αντέξουν οι νέες δυναμικές ενέργειας του κόσμου που θα βρεθούν οι άνθρωποι. Δεν μπορεί να επιβιώσει αυτή η σάρκα σε μία συχνότητα τέταρτης διάστασης. Θα εξαερωθεί στην πορεία προς μετάβαση. Αν όμως εδώ ετοιμαστεί το μοντέλο του καθενός με τετρασδιάστατη δομή ύλης, τότε ο κόσμος που θα βρεθεί, η σφαίρα που θα βρεθεί, θα είναι και εκείνη δομημένη, γαλαξίες το ίδιο, σύμπαντα τα ίδια, και θα μπορέσει, όπως αυτόν εδώ το ψεύτικο υπάρχουν γαλαξίες και πράγματα, θα μπορέσει να συνεχίσει μέσα στην αληθοφάνειά του ο κόσμο. Και λέει ο Ερμής ο Τρισμέγιστος, ό,τι είναι πάνω είναι και κάτω. Πάνω αρχίζει με πι. Ούτε πάνω υπάρχει στο σύμπαν, ούτε κάτω. Υπάρχει όμως η σοφία των αριθμών. Πάνω, πι, πύλη, αρχής, νοός και ωμέγα. Πύλη, αλφα, ωμέγα, νους. Πάνω, νους, αλφα, ωμέγα είναι οι 7 ήχοι, τα 7 φωνήντα. Η άρπα το Απόλλωνος με τις 7 λύρες, ή με το α και το ωμέγα, λέει ο Ιησούς, ο Κύριος όλων των τονήσεων, των 7 ήχων. Πάνω, πι, ύλη, 7 ήχων, α, ωμέγα, 7 συχνοτήτων διασυμπαντικών. Στο κέντρο που ισορροπεί το α και το ωμέγα είναι το νι, νους, αριθμός 50, το νι. Το κάτω αφήστε το ξέρετε. Έλεγε λοιπόν ο Ερμής, ό,τι είναι κάτω είναι και πάνω, και ό,τι είναι πάνω είναι και κάτω. Υπάρχει όμως και η λέξη πάνω, όπου είναι το ε. Είναι οι 5 δυνάμεις που κάθε ήχος, συχνότητα, αποτελείται από 5 δυνάμεις.
το α, το 7 δηλαδή, 7 ήχοι, οι 7 ήχοι, κάθε ένας ήχος έχει 7 ύλες. Και υποδιαιρείται πάλι αυτό στο άπειρο. Λοιπόν, επάνω οι 5 δυνάμεις πύλη α, ωμέγα του νοός, του νου. Ό,τι είναι πάνω είναι και κάτω και ό,τι είναι κάτω είναι και πάνω, μόνον που εδώ είναι αντικατοπτρισμός του επάνω, και εκεί είναι που την πατάνε όλοι, γιατί πιστεύουν στην ψεύτικη αλήθεια, την παραισθησιακή αλήθεια, εντός εισαγωγικών αλήθεια, που αντί να αντιληφθούν από εδώ κάτω το παράλληλο, κολλάνε και μένουν εδώ κάτω και πέφτουν στις ειδονές, στα πάθη, στην παρανόηση, στην παράκρουση. Και όταν η υπερβολή συναντά την αδράνεια, τότε αυτή η ψυχή πεθαίνει ανόητη. Για φανταστείτε, αγαπητοί μου, αυτή την κουβέντα να την κάνω με αυτούς τους επιστήμονες κάπου που αξίζει τον κόπο η προσπάθεια ή δεν αξίζει. Το ότι Παναγιώτη μην πας γιατί είναι παγίδα, θα πάθεις, θα κάνεις, θα δένεις. Εάν το θέλημα του Θεού είναι να φύγω, θα φύγω γιατί θα βρίσκομαι σε κατάσταση μάχης, υπηρεσίας. Πυρετώ. Και για μένα αυτή είναι μάχη. Πιστεύω να αντιλαμβάνεστε το βάθος των νοημάτων και των αξιών. Δεν θα πάω να δω τη γη από το διαστημόπλοιο. Ούτε την έχω δει αστροναύτης. Δυστυχώς για τους αστροναύτες που δεν θα γίνουν ποτέ Παναγιώτηδες. Αλλά τους ευχαριστώ για τον ενδιαφέρον τους, για την σωματική μου ακεραιότητα, μην μου κάνουν κακό, μην πεθάνω, μην σκοτωθώ, μην μου παγιδεύσουν. Σε μία μάχη πας για να νικήσεις, δεν πας ποτέ για να πεθάνεις. Αυτή είναι η δική μου λογική μέσα στη μάχη. Από εκεί και πέρα σίγουρα δεν πάω για να δω τη γη από εκεί πάνω. Σίγουρα δεν πάω να βγω τις φωτογραφίες και να το παίξω και να... Δεν είναι. Αν γνωρίζετε τι γνωρίζω, για μένα αυτά θα καταλαβαίνετε ότι είναι πτέσματα. Τι να μου προσφέρει εμένα αυτό το ταξίδι θεαματικά? Τίποτα. Μπορεί όμως να μου προσφέρει τα μέγιστα στο να πλησιάσω ανθρώπους απλησίαστους και να τους μεταφέρω πράγματα και γνώσεις περί Θεού, περί δημιουργίας, περί Ιησού Χριστού, περί αγγέλων, επιστημονικά. Αυτό ναι, θα μου προσφέρει.
να υπηρετήσω εκεί που δεν μπορεί κανείς να υπηρετήσει. Να δουν έναν ιερέα, θα πούνε ιερέας. Να δουν κάποιον άλλο, θα πούνε και αυτός έτσι. Εγώ, δόξα τω Θεώ, ζητάω από τον Χριστό Ιησού να με κάνει όπως αυτός θέλει και όχι όπως εγώ θα ήθελα, και γι' αυτό το ζητάω με πλήρη συνειδητότητα και του λέω: Κύριε, έχω ελαττώματα, έχω αδυναμίες, βοήθησέ με να γίνω όπως εσύ θέλεις, καθάρισε μου τη στολή της ψυχής, σου ζητώ να επέμβεις, του λέω, αλλά αφού σου το ζητώ, πάει να πει κάπου δεν δύναμαι να ξεπεράσω κάτι, σε παρακαλώ επέμβου, γιατί αν δεν επέμβεις εκεί, πώς αλλιώς θα φτάσω να κάνω αυτό που διαισθάνομαι ότι θέλεις να κάνω? Θα μου πεις Θεός είναι ανάγκη να του πεις ξέρει. Ναι, εγώ όμως πρέπει να ταπεινώνομαι, και ενώ είναι Θεός και ξέρω ότι μπορεί και κάνει τα πάντα, εγώ πρέπει να του ζητήσω, να του δείξω την αδυναμία μου, να του την προσφέρω και να του πω: Κύριε, δεν προσπαθώ εκεί, δεν το καταφέρνω, βοήθησέ με σε παρακαλώ, ή να επέμβεις προκειμένου να γίνει το θέλημά σου, και όχι εγώ να είμαι έτσι και απ' την άλλη να με πονάει αυτό που προσπαθώ, το παλεύω, πολύ το παλεύω. Με αυτή την ειλικρίνεια δεν λέω, δεν επαφίομαι και λέω: έλα μωρέ, όταν θα έρθει η ώρα ξέρω θα επέμβει, Θεός είναι, τόσα μπορώ, τόσα κάνω, τι έγινε? Όχι. Θα ταπεινώνεσαι στον εαυτό σου, όσο μεγάλη δόξα και να σου δώσει, όση μεγάλη τιμή, μην κολακεύεσαι. Πολλά είπα περί Νάσα απόψε, και το βασικό είναι ότι αλήθεια σας λέω εις το όνομα του Κυρίου και Θεού μου Ιησού Χριστού, δεν με κολακεύει. Επειδή όμως έχω χαρακτηριστεί ανελαίητα και από το ιερατείο και από τους ανθρώπους και από τους πάντες, έχω χαρακτηριστεί πολύ άσχημα, με λάσπη, πολύ λάσπη. Ο Χριστός λέει: όποιος ταπεινωθεί για το ονόματός μου, εγώ αυτόν θα τον σηκώσω ψηλά. Δεν βλέπω λοιπόν την πρόσκλησή μου στην Άσα ότι είμαι ο ξεχωριστός που αυτοί επέλεξαν. Βλέπω την παρουσία του Θεού και την ικανοποίηση της δικαίωσης, ότι παιδί μου, μη στενοχωριέσαι, ξέρω τι είσαι και τι κάνεις, καθώς ξέρω και αυτοί που σε κρίνουν τι είναι και τι κάνουν. Δεν δικαιολόγησες τον εαυτόν σου ότι είσαι κάποιος και κάτι, παρά ταπεινώνεσαι και ζητάς τη βοήθειά μου. Και επειδή ξέρω ότι τη ζητάς αμερόληπτα, γι' αυτό και στη δίνω. Να θυμόσαστε τον Μωυσή και τον προφήτη Ηλία, που ενώ εγκλημάτισε ο Μωυσής, έγινε φωνιάς, τα ίδια και ο προφήτης Ηλίας, ότι και να αναφέρεσαν ζωή, ενώ κρατούσε τους νόμους που έλεγε ου φωνεύσεις, κι όμως τον χαρακτήρισαν
τον Μωυσή και τον προφήτη Ηλία, και λες καλά μωρέ, αυτοί εδώ κάνανε εγκλήματα και ο Θεός στέλνει πύρινα άρματα και τους παίρνει, και ο Θεός δείχνει την παρησία του στον Ηλία, 400 ανθρώπους να σκοτώσει, να σφάξει με μαχαίρι, και τους στέλνει πύρινο άρμα. Εκεί λοιπόν έρχεται η αλήθεια. Αλλιώς κρίνει ο άνθρωπος τον άνθρωπο και αλλιώς ο Θεός τον άνθρωπο. Γιατί ο άνθρωπος βλέπει μόνο τα εξωτερικά του άλλου ανθρώπου, και επειδή και ο ίδιος είναι μολυσμένος, τα βλέπει όλα μολυσμένα. Ποιος καλός είδε καλό από τους ανθρώπους? Εδώ και ο Θεός ο ίδιος, ο Χριστός, τον σταύρωσαν. Πόσο μάλλον οι άνθρωποι τον άνθρωπο. Όμως ο Θεός που ξέρει την καρδιά σου, αυτός που είναι Κύριος όλων των δυνάμεων και δεν μπορεί κανένας να του κάνει παρατήρηση ή να του πει κάτι, αυτός δικαιώνει, γιατί μόνον εκείνος ξέρει την καρδιά. Κανένας άνθρωπος δεν γνωρίζει την καρδιά άλλου ανθρώπου. Αλλά είσαι ειλικρινής μέσα σου με το Θεό σου, ή πας να ανοίξεις παραθυράκια και να λες «Ωχ ρε αδερφέ, εντάξει τώρα κάνω αυτό, μετά θα ζητήσω συγγνώμη, θα μετανοήσω, θα πάω να εξομολογηθώ και θα κοινωνήσω». Αυτά είναι παραθυράκια και κοροϊδεύεις τον εαυτόν σου, όχι το Θεό. Ή θα είσαι ειλικρινής και θα ζητάς δύναμη μέσα από τη Θεία Κοινωνία να εξουσιάσεις την αδυναμία σου αυτή ώστε να νικήσεις, ή όπως λέει και ο Χριστός στην Αποκάλυψη, δεν έχει σωτηρία, μην νομίζεις ότι θα σωθείς, γι' αυτό όσος χρόνος σου έμεινε γλέντισέ τον, απόλαυσέ τον, γιατί απολύεσαι. Μην γίνεστε λοιπόν δοσάδες στο Θεό και λέτε αυτή τη φορά θα φάω τη δόση, θα μαζέψω την άλλη φορά τα διπλά και θα τα δώσω, εντάξει. Όχι τέτοια. Να είσαστε ειλικρινείς με τον εαυτό σας. Γι' αυτό η αρχή της προόδου και της πνευματικής ανόδου είναι η αυτογνωσία. Είναι ότι ελέγχετε τη σκέψη σας, τα έργα σας, κρίνετε τους εαυτούς σας και γίνεστε κριτέ. Από εκεί αρχίζει η χάρις να εμφανίζεται μέσα σας. Αυτά περί Νάσα και μήνυμα των Χριστουγέννων. Αλήθεια σας λέω, δεν την είχα πει ποτέ αυτήν την αλήθεια του μηνύματος της γεννήσεως. Γιατί όλοι λέτε γεννήθηκε ο Χριστός εκεί. Μα το μήνυμα είναι ναι, γεννιέται ως άνθρωπος για την πτώση του ενός, του Αδαμαίου συστήματος, με την παρουσία του Δημιουργού ως άνθρωπος επί της γης, να πάρει μαζί του τους ανθρώπους που εν πλώ θα μεταμορφωθούν άγγελοι. Οπότε η γέννηση που παρακολουθούν οι άνθρωποι τώρα του Χριστού Ιησού με τη Θεοτόκο Μαρία, Μέρα, Μίριαμ, είναι η μελλοντική λειτουργία του αγγελικού στοιχείου, όπου οι άνθρωποι θα μεταβληθούν, πώς θα πιούν
τους εαυτούς τους και δεν θα γεννούν. Εύχομαι να περάσετε ωραία τις γιορτές. Σας εύχομαι να έχετε υγεία, ευημερία και το Πνεύμα το Άγιο να γαληνεύει τις ψυχές και τις διάνοιές σας, να κοινωνήσετε τα Χριστούγεννα νηστεύσαντες και μη νηστεύσαντες. 2 φορές είναι οι μέρες του χρόνου που οι πιστοί μπορούν να κοινωνήσουν και χωρίς ακόμα νηστεία, και αν δεν προλάβατε να εξομολογηθείτε, είναι τα Χριστούγεννα και ανήμερα το Πάσχα. Χαριτώνονται οι άνθρωποι από την παρουσία του Χριστού Θεού στη γη. Ευλογημένος ο νέος ηλιακός κύκλος. Έρωστε και ευδαιμονείτε.